Γεια σας. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για δύο πραγματάκια που μπορείτε να αποκτήσετε και να διακοσμήσετε τον κήπο σας. Είναι ένα μαγκανοπήγαδο έχει ύψος περίπου ένα 40-50 πόντους, γύρω στους 70 πόντους διάμετρο άνοιγμα και είναι φτιαγμένο με επένδυση πέτρας θαλάσσης. Είναι πανέμορφο. Επίσης, ένα διακοσμητικό ποδήλατο χώρου για τον κήπο μας. Είναι και αυτό περίπου στο ίδιο ύψος με το μαγκανοπήγαδο όπως βλέπουμε. Έχει μια ζαρτινιέρα στο μπροστινό μέρος και δύο μικρές στο πίσω. Είναι και τα δύο πανέμορφα και μπορούμε να τα φτιάξουμε στις διαστάσεις που θέλουμε εμείς.